Βρε, καλώ στην Αθηνά. Καλώς σας βρήκα. Πώς Αθηνούλα, τι γίνεται? φαίνεται η Αθηνά? Εξαιρετική είναι η Αθηνά. Ευχαριστώ. Και σήμερα να πούμε ότι είμαστε στην, πώς το λένε, στην απόχρωση του μπλε όλοι μας. Ναι, πώς έγινε έτσι? Επειδή, ξέρεις, επειδή είναι άνοιξη, επειδή Το θα πιο ωραίο κάνουμε μπουζάκι ποιος το φοράει όμως, η Αθηνά. βέβαια. Και τι γράφει επάνω Αθηνά? Sugar buzz. Τι Πολύ σημαίνει? ζάχαρη. Δηλαδή φτιάχνουμε πολλά γλυκά, η ζωή μας να γεμίσει με ζάχαρη, να είναι γλυκιά. Και μας αρέσει. Γι' αυτό είναι και γλυκιά. Τρώει πολλά γλυκά η Αθηνά. Δεν τρώω πολλά γλυκά. Δεν τρως? Προσπαθώ να μην τρώω πολλά. Λοιπόν, Και η τις Αθηνά θέσεις, η έχει ένα Αθηνά είναι. εξαιρετικό blog που μέσα δίνει πολύ ωραίες συνταγές για γλυκά. Και το ενδιαφέρον είναι ότι έχει μια τέτοια αγάπη ερασιτεχνικά για τη ζαχαροπλαστική. Βέβαια οι σπουδές της και η ενασχόλησή της δεν έχουν καμία σχέση. Με τι ασχολείσαι Αθηνά, για πες μας. Βασικά αυτό που έχει φορέσει ο Θανάσης Βασικά αυτό που έχει περάσει ο Θανάσης. στο Πολιτικός Ευάγγελο. μοναδικός είναι. Ναι. Κατάλαβες. Λοιπόν, και θα μας κάνει ένα πάρα πολύ ωραίο γλυκάκι, έτσι μοντέρνο, δροσερό, νεανικό. Ανοιξιάτικο. Δώσ' μια πάσα, ρε Αθηνά. Έτσι, επειδή δεν έχεις άγχος, γι' αυτό σου το λέω. Επειδή δεν κατάλαβες. έχω άγχος, Ναι. για διαφημίσεις. Έτσι, ναι. Μπράβο, Αθηνούλα. Μπράβο, Αθηνούλα. Για πάμε να δούμε πώς θα κάνουμε το ωραίο αυτό γλυκό. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τα φρούτα του δάσους. Όταν λες φρούτα του δάσους, είναι τα κόκκινα φρούτα. Κόκκινα φρούτα. Βατόμουρα. Μύρτιλα, σμέουλα. Ναι, Αλλά επειδή κόκκινα αυτά... μόβ φρούτα. Ναι, επειδή συνήθως στην Ελλάδα τα βρίσκουμε σε κατεψυγμένη μορφή, θα μπορούσαμε ενδεχομένως, λέω εγώ τώρα και πες μου αν συμφωνείς, να βάλουμε όταν είναι η εποχή του στα κεράσια ή όταν είναι η εποχή του οι φράουλες. Ναι, και Να μείνουμε δηλαδή σε ένα κόκκινο φρούτο κάθε φορά. Ακριβώς, για να βγει το ωραίο 8 χρώμα το ροζ. Γεια στο στόμα σου, τι είπατε, σκύλες για κεράκια και φράουλες. Τι είδες, γι' αυτό σου λέω. Το συζητούσαμε πριν. Μα έψαχνα το χρώμα, δεν μπορούσα να πω πορτοκάλι εδώ. Έχει αρχίσει και συνέρχεται με τα πορτοκάλια τόσο καιρό. Λοιπόν, πες μας, Αθηνά. Ξεκινάμε με ένα φύλλο ζελατίνης που το βάζουμε σε κρύο νερό να μουλιάσει. Για να μαλακώσει, έτσι. Και έχουμε πολιτοποιήσει στο blender 100 γραμμάρια φρούτα, κόκκινα φρούτα. Και τα έχουμε βάλει να Τα ζεσταθούν. έχουμε βάλει να ζεσταθούν. Να πάρει μια βράση. Ναι, αυτό. και βάζουμε και μια κουταλιά ζάχαρη. Θες να έρθεις από εδώ, να κάνεις αυτό που κάνω, να πάω εγώ. Έλα, Εντάξει. κάνε εσύ. Εγώ να σε παρακολουθώ. Να είμαι εδώ με το Θανάση. Έλα, εμείς θα κάνουμε παρεούλα εδώ πέρα. Κάνω παρεάκι με το Θανάση. Λοιπόν, έβαλες τη ζάχαρη Λοιπόν. μέσα στα φρούτα δάσους. Την ανακατεύουμε για να λιώσει. Και μόλις δούμε ότι έχει μουλιάσει η ζελατίνη, το αποσύρουμε για να βάλουμε και τη ζελατίνη μέσα. Ωραία, μόλις έχει μαλακώσει θα Ας τις... πούμε ότι έχει μαλακώσει. Περίμενε λίγο. Έχουμε χρόνο, θα μας δείξει το διπλά. Εντάξει. Στην κάρτα σας δώσαμε μία κουταλιά του γλυκού ζελατίνη σε Ζελατίνη σκόνη. σκόνη. Ναι, μπορούμε το να ίδιο βάλουμε πράγμα και είναι. σκόνη Ό,τι ζελατίνη. βρείτε στην αγορά. Αυτό που θέλει η Αθηνά, αν κατάλαβα Απλά, καλά, ναι. είναι Να λιώσει μέσα η ζελατίνη. να λιώσει η ζελατίνη στο γλυκό πουρέ από τα φρούτα του, Ακριβώς τα κόκκινα αυτό, φρούτα. ναι. Ωραία. Εσύ είσαι γλυκατζού, Αθηνά, γενικώς. Μ' αρέσουν τα Αρέσουν τα γλυκά, γλυκά. αλλά προσπαθώ να μην τρώω φαγητά. Αχ, Για να και τρώω μόνο γλυκά. μωρέ, το ίδιο πράγμα, παιδί μου, δεν Οπότε, τρώω, εγώ μόνο γλυκά Βάζουμε τρώω. την ζελατίνη μέσα το φύλλο. Είδες που συνεχίζει όμως. Γιατί θέλει να κάνει τη συνταγή της. Καλά κάνει, Πορώνεται ο άλλος με τη συνταγή. Για να έτσι. μην χαλάσει η ζελατίνη. Ναι, γι' αυτό, Ναι, γι' αγάπη αυτό. μου, κάνε εσύ. Και πότε, με το που ξεκίνησες να σπουδάζεις, δηλαδή άρχισες να γράφεις στο blog. Όχι, όχι Πόσα το blog. χρόνια το έχεις το blog? Όχι, το blog το έχω λίγους μήνες. Από πέρυσι, από το 9. Συνταγές έτσι κι αλλιώς θα έφτιαχνα από χρόνια. Ναι. Να σου πω, η μαμά σου το μαγειρεύει πάρα πολύ ωραία. Γιατί Η μαμά από μαγειρεύει. κάπου έχει πάρει το ερέθισμα αυτή για να σ' αρέσει η Απλά δεν μαγειρική έφτιαχνε και η γλυκά. ζαχαροπλαστική. Οπότε κάποιο έπρεπε να μάθει να φτιάχνει γλυκά. Α, στο έκανε σπίτι. τα ανάποδα η Ναι. μάνα. Έτρωγε φαγητό, δεν έτρωγε γλυκά. Και εσύ από μικρή έκανε γλυκάκια. Γενικά Πώς δεν προσπαθούσα. σκέφτηκες να γίνεις ζαχαροπλάστης, να γίνεις ας πούμε. Πώς δεν σκέφτηκες να ασχοληθείς επαγγελματικά. Έπρεπε να σπουδάσεις. Έπρεπε να σπουδάσω. Έπρεπε να σπουδάσεις. Εντάξει, και εγώ έκανα άλλες σπουδές και μετά έκανα μαγειρική. Θέλω να πω, Κάτσε, ποτέ και δεν είναι εσύ αργά. Το αποφάσισες Εντάξει. λίγο μεγαλύτερη από την τέτοια. Ενώ όταν ήσουν λίγο πιο μεγάλη, είναι πολύ μικρή ακόμα. Ναι. Πόσο είναι, 22 χρονών είναι. Κάτσε. Ευχαριστώ πολύ, δεν είμαι τώρα. Πόσο είσαι. Πάντως 22 μοιάζει. Δεν είσαι, δεν μας ενδιαφέρει Δεν μας αυτό. ενδιαφέρει, δεν τα Αλλά λέμε. θα το Μην τα πούμε αποφασίσεις. τώρα. Πάντως φαίνεσαι πολύ μικρούλα. Θα το αποφασίσει 100% να κάνει το ίδιο με σένα. Ωραία, Θα πει λοιπόν. τέλος που Δεν το νομίζω ότι έχω χρόνο Άμα σου τώρα. λέω Έπρεπε εγώ. ήδη να είχα Είναι σε άλλη ξεκινήσει. φάση, κατάλαβες. Άμα θες, Λοιπόν, υπάρχει χρόνος έχουμε στο πάντα. ένα κατσαρολάκι το πουρέ από τα κόκκινα φρούτα, μια Ανακατεύουμε να λιώσει. κουταλιά ζάχαρη και την ζελατίνη που την έχει μαλακώσει σε κρύο νερό η Αθηνά. Ωραία. Την έχει στύψει καλά στο χέρι της, την έβαλε μέσα. Το αφήνουμε αυτό το μείγμα στην Το άκρη. αφήνουμε να κρυώσει σε Ωραία. θερμοκρασία Και δωματίου. αυτό το μείγμα με τι θα το αναμειγνύουμε, με τι το Με αναμειγνύουμε. 100 γραμμάρια κρέμα γάλακτος χτυπημένη. Ωραία, το έχουμε έτοιμο εμείς το μείγμα αυτό Ωραία. για να μην χάνουμε χρόνο. Δεν χρειάζεται, δεν έχει τίποτα να Και δείξω. αφού κρυώσει. Ναι, εσύ θα πας. Θα πας εσύ, θα πας εσύ. Λοιπόν. Λοιπόν, οκ. Το μάτι αυτό να το κλείσουμε. Θα το κλείσω εγώ, γλυκιά μου. Λοιπόν, πάμε τώρα. Εδώ δίπλα τι έχει. Και έχουμε και 75 γραμμάρια λευκή σοκολάτα. Την οποία την έχουμε λιώσει σε Σε μπεν μπεν μαρί. μαρί.
σιγά. Με τι την ενώνεις? Την ενώνω με 180 γραμμάρια κρέμα γάλακτος. Λοιπόν. Εντάξει, με ρωτάει στα κρυφά. Το φέρνω αυτό. Το παίρνω αυτό. Φέρε και το άλλο. Ένα ακόμη έχεις. Ένα ξαπολάκι. Μέσα πιο βαθιά. Λοιπόν. Οπότε αφού τη ναι. βγάζουμε από τη φωτιά από τον Μπεν Μαρί τη λευκή σοκολάτα, να γίνει και αυτή σε θερμοκρασία δωματίου να κρυώσει και μετά την ανακατεύουμε την κάθε μία με το ποσό της κρέμας γάλακτος. Πάμε. Και έχουμε... Να κάνουμε μια ανακεφαλαίωση. Επειδή έπρεπε αυτά τα μείγματα και ο πουρές φρούτων και η σοκολάτα η λευκή να κρυώσει για να βάλουμε την κρέμα γάλακτος χτυπημένη σε σαντιγί, το έχουμε ήδη κάνει. Έχουμε ένα μείγμα με το πουρέ φρούτων που είναι μέσα με τη σαντιγί και ένα άλλο με τη λευκή σοκολάτα που έχουμε ενώσει με σαντιγί. Ναι, λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Και στη συνέχεια παίρνουμε τα ωραία μας εσύ. τα ποτηράκια. Ναι, θα σου δώσω εγώ ένα κουτάλι, τι θέλεις? Ναι, ένα Σου κάνει αυτό? Θες λίγο πιο μικρό ίσως, να βολεύεις, να είναι... Να το βάλουμε... Ωραία, να το βάλουμε σιγά σιγά. Εντάξει. Βάζουμε κάτω την λευκή... Τώρα. Βάζουμε το πουρέ των φρούτων μαζί. Γιατί, ναι, συνήθως με αυτό σφίγγει περισσότερο από τη λευκή. Ωραία. Και θέλουμε να είναι στη βάση. Δοκιμάσου εγώ λίγο. Ναι, δοκίμασε, είναι πολύ ωραίο. Το μοιράζεις αυτό σε ποτηράκια και το βάζεις αυτό κάτω, σαν βάση, Ακριβώς. Πολύ ωραίο. Αλλά πρέπει να μας αρέσει αυτό το υπόξενο που έχουν αυτά τα φρούτα. Γιατί Ναι. μπορεί να μην μας αρέσει. Όχι, δεν έχω πρόβλημα. Αυτά τα φρούτα μου αρέσουν πάρα πολύ. Και πολύ ωραία αυτό που λες είναι. Υπάρχει αυτή η υπόξινο. υπόξινη. Απλά η Πολύ λευκή ωραίο. σοκολάτα είναι πιο γλυκιά και έρχεται αυτό, λίγο το σε κατάλαβα, μην ισορροπία. ανησυχείς. Εγώ κατάλαβα εξ αρχής τι κάνεις. Ισορροπεί το ξινό Ωραία. που έχουν τα φρούτα του δάσους. Και να δώσουμε και συγχαρητήρια στον φίλο μας τον Κατσουλιέρη για την Ναι, και τώρα εξαιρετική τελικά το μουσική ήθελα το άλλο επένδυση. κουταλάκι. Ορίστε. Ωραία, και από πάνω αυτό ή το αφήνουμε να παγώσει λίγο στο ψυγείο. Λιγάκι, Για και να από πάνω... δημιουργηθούν τα στρώματα, Ναι, ώστε να μην για να μπλέκεται μην η αναμειχθεί. μία μους μέσα στην άλλη. Ναι. Το μόνο που έχουμε να σας πούμε με την Αθηνά είναι ότι όταν ενώσετε την κρέμα γάλακτος που θα είναι χτυπημένη σε σαντιγί μαζί με το μείγμα από τα κόκκινα φρούτα ή με τη λευκή σοκολάτα τελειωμένη, θα κάνετε πολύ μαλακές κινήσεις να μην πέσει ο όγκος από τη σαντιγί που έχει αφρατέψει αυτό, για να είναι Η Μαρίζα μους. λες. Ναι, Σιγά, με σιγά. τη Μαρίζα. σπάτουλα. Μαρίζα μου τι λέει εμένα. Εντάξει, ναι, και Μαρίζα, γιατί ωραία που είναι. Μαρίζα. Με τη σπάτουλα της ζαχαροπλαστικής, όσο γίνεται πιο κυκλικές κινήσεις για να πέσει μαλακά. Έχουμε και άλλα έτοιμα στο ψυγείο. Ωραία. Αυτά, Κάτι ας πούμε, ποτηράκια, ότι- Θανάση μου, που έχουμε. Θες να τα στολίσεις? είδα Και τα μπορούμε να ποτήρια. το... Τα είδα τα Τα ποτηράκια. είδα τα Για ποτήρια. στόλισε εσύ. Έβγαλαν τα μάτια. Ωραία, μπορούμε να βάλουμε φρέσκα φρούτα από αυτά που χρησιμοποιήσαμε. Θες, μπορούμε να κάνουμε έτσι, Ναι, αυτό. ένα αυτό. Αυτό ακριβώς. Και μ' αρέσει που έχεις φέρει εδώ. Όπα. Και είναι τρούφα σοκολάτας Αυτό πολύ είναι πολύ ψηλή. ωραίο. Πολύ ωραίο έγινε. Σου κάνω και εδώ. Αυτά τα Και αυτά, ποτηράκια μου αρέσουν πάρα πολύ, αυτά τα ποτηράκια. Είναι για μικρές μους πολύ ωραία. Σου βάλω σοκολάτα, τώρα θα τα αφήσουμε λευκό Ναι. και θα βάλουμε και τα μύρτιλα. Αυτό το φάω εγώ το Τι? τρίτο, το τελευταίο. Ναι, δεν θες τίποτα πάνω, σοκολατίτσα, Όχι, κάτι. σκέτο, σκέτο. Μαύρη σοκολάτα, λίγη τρούφα. Τώρα, εντάξει, αφού Ή είναι τρώμε λευκή, λευκή, δεν θα πάμε τρώμε. λευκή, τέλος. Εντάξει. Λοιπόν, και εκεί στο blog τώρα για πες, σου κάνουν σχόλια, σε ρωτάνε. Μ' αρέσει Μπαίνουν, βλέπουν τις περισσότερο- συνταγές, ρωτάνε, το κάνουν, σου λένε μετά Αν κάποιος αν το πήγε κάνει, καλά ναι, ή δεν πήγε. μπορεί να ρωτήσει Και μου αρέσει κάποιες που έχετε απορίες. κουβεντούλα εκεί. Είναι ευχάριστο γιατί Πάρα νιώθεις πολύ ότι είσαι μια μεγάλη ευχάριστο. παρέα. Εγώ σας Με χαίρομαι. κοινά Γιατί ενδιαφέροντα. και ξέρεις τι μ' αρέσει πιο Πολύ ωραία δουλειά, Αντίνα. Μ' αρέσει που Πολύ είστε ωραίες νέοι φωτογραφίες. άνθρωποι. Πρόσεξε, πολύ ωραίες φωτογραφίες. Πολύ στο ωραίες blog. φωτό. Δεν το βάζεις δες. τις Δίκαιο φωτό. το δες, εσύ δεν το δες, Δεν το έχω δει. Αν δεν ξέρει μετά από κομπιούτερ. Ποιος κάνει τις φωτό? Εγώ τις βγάζω, μ' αρέσει να... Καλλιτέχνη. Μ' αρέσει να το Οπότε τα προσέχω. καταφέρνεις και στις... Ό,τι Αυτό μπορώ. χρειάζεται πολύ για να κάνεις ένα ωραίο blog. Προσπαθώ απλά. Και διαβάζω και από ξένα Φοβερό blogs το για να... γλυκό. Ευχαριστώ. Φοβερό, εξαιρετικό και Αλλά τέτοιο. σφάς τώρα και μια Μπράβο, μαύρη μπράβο, Όχι. μπράβο, Θα μπράβο. σου κάνω εδώ πέρα ντεκόρ. Για δεκόρ. πες, Δύναμο, φάει. Αθηνά μου, πες μια συνταγή που έχει πολύ μεγάλη επιτυχία στο blog. Μια δική σου συνταγή. Γενικά μου αρέσουν πολύ τα brownies, διάφορες συνταγές μου, όχι μόνο τα κλασικά με τη μαύρη σοκολάτα, αλλά και με άλλες γεύσεις. Μπράβο. Τέλεια. Α, κοίτα εδώ τι σου κάνει. τώρα μιλάμε εντάξει. για Αγίου ωραία- Βαλεντίνου, παιδί μου, εδώ γιορτάζουμε πάλι. Καμία σχέση. 10 φορές το χρόνο κάνουμε Θέμα Αγίου Βαλεντίνο. Βαλεντίνου. Όχι, γιατί δεν είναι κακό. Αλλά είναι ωραίο το πως δεν είναι η αντίθεση των χρωμάτων. Τώρα κοίταξε, εδώ έχουμε. Πολύ ωραίο, πάρα Αυτό πολύ ωραίο. φωνάζει. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ Απίστευτο. ωραίο. Λοιπόν, εμείς θα σας χαιρετήσουμε.